Αρχίζουμε εδώ πέρα τον τρίγο όπως κάθε χρονιά. Έχουμε μαζέψει τα σταφυλάκια μας, έχουμε τα βαρελάκια μας, ο μούστος τρέχει. Εδώ είναι η πρώτη ο σπαστήρας μας και μετά πάμε στην πρέσα μας, η οποία είναι έτοιμη και γεμάτη. Λοιπόν, με βλέπεις μέσα τώρα? Βεβαίως, κύριος. Λοιπόν, άντε, πες και εσύ τα δικά σου βγάζε την ώρα που θα έρθουνε. Ο Eco-Uniform Α. Λοιπόν, επί το έργο τώρα. Επί το έργο. Λοιπόν, μια χαρά είναι, όλα καλά. Καλά κρασιά. Για του χρόνου να είμαστε Να είμαστε καλά. Όλοι να φτιάχνουμε. Και καλό τσίπουρο. Και καλό τσίπουρο στη συνέχεια. Βέβαια. Πάμε. Πάμε. Ωραίο πράγμα. Κλείνε τα καλά τα χέρια, Έπιανα το πουλί μου. Ωραία. Λοιπόν, κλείστο από εκεί πέρα το κόκκινο πάντα.